Δεν ξέρω πώς ήσασταν και πέρσι, εγώ είμαι δεύτερη χρονιά εδώ. Αγαπώ πάρα πολύ όλα τα παιδιά εδώ. Παιδιά, για μένα είναι παιδιά που είμαστε στο χορευτικό και θα κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με τον χορό Κότσαρη, ο οποίος ανήκει στον Ανατολικό Πόντο και χορευόταν κυρίως στις περιοχές του Κάρς, της Αργυρούπολης και του Παϊπούρτ. Για να καλωσορίσουμε τα παιδιά μας. Συνεχίζουμε με δύο χορούς από την περιοχή της Ματσούκας, Κιζέλα και Τριγώνα. Ανατολικός Πόντος και πάλι και Αργυρούπολη, χορός Τίταρα. Θα περάσουμε σε έναν χορό που όπως λέγεται ήταν πολεμικός χορός. Χορός Λετσίνα της περιοχής του Κάρς.
ταξίδι μέχρι την Νικόπολη και θα χορέψουμε ούτσαι. Ο επόμενος χορός δεν έχει πολλά καταγεγραμμένα ιστορικά στοιχεία. Λένε ότι μας έρχεται από την Κερασούντα και ότι χορευόταν κυρίως από γυναίκες. Χορός Μιλίτσα. Θα συνεχίσουμε με έναν ακόμα πολεμικό χορό, για τον οποίο φυσικά θα ζητήσουμε και την επίοικιά σας, γιατί με τα παιδιά τον έχουμε δουλέψει πάρα πολύ, σε πάρα πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Τον κάνουνε πρόβες μόλις 10 μέρες. Είναι ο χορός των μαχαιριών ή αλλιώς πιτσάκ ή πιτσάκοιν.
νομίζω ότι αξίζει το χειροκρότημά σας. Μπράβο, παιδιά. Και κάπου εδώ ήρθε η ώρα να σας αποχαιρετήσουμε για να συνεχίσουν και οι υπόλοιποι χορευτές. Και λέμε να σας πούμε προς το παρόν γεια σας και ευχαριστούμε με το χορό Κοτσικτόνο Μάλ.